Ξύπνα ρε! Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Καλή μου, ξυπνήστε ρε! Θα κάνω τέτοια ώρα ξυπνήστε. Πάνω το 100. Εξαρτάται τι Θα ώρα μονάξω έχει τον Κασελάκη. Εξαρτάται τι ώρα έχει κοιμηθεί. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Γεια σας! Γεια σας. Λοιπόν, το λέγαμε αλλά το κάναμε. Λοιπόν, Προσπαθούμε τουλάχιστον. για όσους είστε πρωινοί τύποι, μας έχετε ακούσει εδώ και 3-4 χρόνια στον Art FM. Αυτή είναι η ιστορική κουδούνα μας. Λοιπόν, ψεκασμένη, αλλά όχι ξεχασμένη. Να σου πω, άμα κάθομαι κι εγώ έτσι, πιαστώ κι εγώ έτσι. Είναι μία λύση. Είναι μία λύση. Λοιπόν, Ξέρεις τι, άκου να σου πω κάτι. Έτσι, κάθονται οι άνθρωποι που έχουν πολύ μυαλό. Ποιοι? Οι άνθρωποι που έχουν πολύ μυαλό κάθονται έτσι, γιατί επειδή βαραίνει το κεφάλι, ρε παιδί μου, από το πολύ μυαλό, ναι. χρειάζεται κάπου να το στηρίξεις. Ναι. Κατάλαβες? Ναι. Γι' αυτό, συνέχισε. Λοιπόν, ήθελα να πω ότι θα κάνουμε μια προσπάθεια τώρα όλες αυτές τις ημέρες που ακολουθούν, έτσι ώστε να μπορέσουμε να βγάλουμε κάνα 5 λεπτό στο κανάλι μας στο YouTube. Το 5 λεπτό είναι σχετικό. 5 λεπτό είχε και ο συγχωρεμένος. Γενικά ο χρόνος είναι σχετικός. Ποιος χρόνος? Ο χρόνος είναι μια έννοια σχετική. Καλά. Λοιπόν, εγώ πιστεύω ότι ο χρόνος περνάει πιο γρήγορα από ό,τι περνούσε πριν από 10 χρόνια. Γιατί πριν από 10 χρόνια έρχονταν η Δευτέρα και έτσι πότε θα φτάσει η Κυριακή. Τώρα ποια είναι η διαφορά? Ποια είναι η διαφορά? Πάρω λίγο να πέσω. Η διαφορά είναι ότι όταν ναι. Τα σκεφτόμασταν αυτά, ναι. δεν υπήρχε ρε φιλενάδα αυτή η τρέλα που επικρατεί τώρα. Γιατί τώρα ποια είναι η διαφορά με αυτό που συνέβαινε πριν από 10 χρόνια? Τρέχουμε πιο γρήγορα. Σαν να τρέχει πιο γρήγορα η γη. Δεν ξέρω γιατί. Επειδή λένε ότι όταν έχεις μάλιστα μια τρίχα, λένε ότι όταν νιώθεις ότι... Μπορείς να μην με κουνάς γιατί νομίζω ότι γίνεται σεισμός. Θα γίνει κάποια στιγμή ένας μεγάλος για να ξεκαθαρίσει η κατάσταση ρε φίλε. Λοιπόν, ούτως ή άλλως με το Μητσοτάκη που πήγες και ψήφισες. Εσύ. Εγώ. Εδώ ρε, πού το μαχέ. Εδώ ρε. Θα το πάρω, το κόψω τώρα εδώ. Θα πάρω και αρχίσω και κόβω. Πάμε καλά. Λοιπόν. Έλα ρε, κόψω χέρι. Λέω. Κάποτε ψήφισα Νέα Δημοκρατία. Όταν ήταν η ιστορία τότε με τον Ρόμπερτ Βίλιαμς. Γιατί πας από το ένα θέμα γιατί στο δεν άλλο? με αφήνεις, Χριστιανή μου, δεν με αφήνεις. Δεν γίνεται έτσι. Δεν με αφήνεις. Δεν είναι δυνατόν. Εκεί που μας λες για το πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός και το πόσο τρέχουν οι εποχές και τι εποχή έχουμε τώρα. Και το αν θα κόψει το χέρι, αν θα κόψει το πόδι, τι άλλο θα κόψει. Ξαφνικά να μας λες το αν θα κόψει το χέρι γιατί ψηφίσαμε το Μητσοτάκη. Βαράει εδώ. Εγώ σου μιλάω έτσι. Λοιπόν, σημέμαθες πως αγαπούν, πως πίνουν, πως γλεντούνε. Μάθαμε τώρα 2 καρδιές πως ζουν σαν χωριστούνε. Αυτά σε μένα στον Πολάκη. Πρόσεχε, έτσι. Αυτά στον Πολάκη, όχι σε μένα. Σε τέτοιο Πολάκη. Στον Πολάκη. Λοιπόν, και έλεγαν οι παλαιότεροι που ήταν και πιο σοφοί από εμάς. Εμείς τους μειώσαμε όλα αυτά που μας λέγανε για να μάθουμε. Λέγανε ότι όταν νιώθεις ότι ο χρόνος τρέχει πιο γρήγορα, είσαι στα χρόνια του έξω από εδώ. Τι λέει ρε μεγάλε. Έρχεται η μέρα του. Όχι ρε φίλε. Η βασιλεία του. Ναι, αλλά έρχεται και ο άλλος. Εντάξει. Θέλω επίσης να πω ότι χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε σήμερα για πρώτη φορά. Έστω και έτσι με αυτόν τον τρόπο, με την Έλληνα φορέα αυτό το αμπέχονο εδώ. Λοιπόν, να σου πω. Είναι του κρύου. Είναι συλλεκτικό αυτό. Εγώ πότε το έχεις? Από τότε που σέρνατε την καραγκούνα στη Λάρισα. Είναι του κρύου, αφού κρύωσα. Ναι. Δεν πιστεύω να έχεις τίποτα. Όχι. Λοιπόν, δεν αγκαλιάστηκα με τον Κυριάκο. Είναι μια καλή προσπάθεια. Ούτως ή άλλως σε τρελοκομεία είμαστε. Αρχή, μέση, τέλος δεν έχουμε. Θα το φτιάξουμε, θα το διαμορφώσουμε. Γιατί τι έχει τώρα? Θα το σενιάρουμε ρε παιδί μου. Φιλενάδα, να σου πω κάτι. Το αυθεντικό, το original, όχι original, δεν με παραπέμπει. Ναι ρε χρυσέ μου άνθρωπε, θα το σενιάρω, εγώ θα το αναλάβω. Τι σημαίνει θα το σενιάρω? Θα το έρθω το ελληνικά, τα είχατε και στη Λάρισα αυτά. Θα το φέρω στα ίσια του. Ελληνικά. Θα το κάνω πιο σένιο. Το σένιο από πού βγαίνει? Από το σενιόρ? Από πού βγαίνει το σένιο? Από πού βγαίνει δεν ξέρω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά και ακόμη πιο σύντομα να τα πούμε.
Και μην ξεχνάτε, 7 η ώρα το πρωί, Άρτα 90,6. Το καλύτερο. Θέλετε να ενημερωθείτε? alpha-news.com. Αυτό. Εκεί μέσα 2-0. Και απόψεις και ιστορίες και ρεπορτάζ τα οποία δεν τα βλέπετε πουθενά ή τα βλέπετε πολύ περιορισμένα. Εκεί που βλέπετε σε μεγάλη έκταση αυτά που πρέπει να έχουν έκταση αλλά δεν έχουν έκταση. Και Facebook σελίδα Έλενα Σολομού, εκεί θα με βρείτε. Ο Βρανάς δεν έχει Facebook. Έχεις και τα άλλα τα υπόλοιπα? Έχω και Viber. Ναι, και άλλο? Αυτά αρκούν. Instagram? Έχω και Insta, θα σας δώσω λίγο. Ένα κάθε μέρα. Να είστε καλά. Γεια χαρά. Πού είναι αυτό εδώ το κουμπί που κόβει τώρα? Το από πάνω. Το από πάνω. Είμαστε εντελώς στουρνάρια. Αυτό. Στουρνάρια. Γι' αυτόν τον λόγο, όσοι θέλετε να βοηθήσετε, λέτε από εδώ για να τα φτιάξετε. Να τα κάνετε σένια που λέει η Έλενα. Γεια σας.